Η μόλυνση των νυχιών από μύκητες που αναπτύσσονται σε αυτά είναι γνωστή ως ονυχομυκητίαση. Οφείλεται στη δραστηριότητα των δερματοφύτων, των ζυμομυκήτων ή των μυκήτων της μούχλας. Οι συγκεκριμένοι μικροοργανισμοί αναπτύσσονται εύκολα σε ζεστά, υγρά περιβάλλοντα. Η ονυχομυκητίαση είναι μια συνηθισμένη πάθηση η οποία εκτιμάται ότι εμφανίζεται στο 3% με 4% του παγκόσμιου πληθυσμού. Προσβάλλει τα νύχια και των χεριών και των ποδιών, αν και είναι πιο συνηθισμένη στα νύχια των ποδιών, ειδικά στους άνδρες. Τα νύχια κυτρινίζουν και γίνονται παχύτερα, ενώ το δέρμα γύρω από αυτά κοκκινίζει και παρουσιάζει φλεγμονή. Το πραγματικά ανησυχητικό είναι ότι, αν δεν αντιμετωπιστεί, μπορεί να προκαλέσει την ολική απώλεια του νυχιού. Για το λόγο αυτό είναι απολύτως ζωτικής σημασίας να δώσετε μεγάλη προσοχή σε αυτό το πρόβλημα των νυχιών σας και να αναζητήσετε θεραπεία με τα πρώτα σημάδια μυκητίασης. Παρακάτω θα σας παρουσιάσουμε μια εντελώς φυσική λύση που περιλαμβάνει μονάχα 3 συστατικά για να καταπολεμήσετε την ονυχομυκητίαση και να σώσετε τον νύχι. Δοκιμάστε τη σήμερα. Φυσική θεραπεία για να καταπολεμήσετε την ονυχομυκητίαση. Η παρακάτω φυσική θεραπεία κατά της ονυχομυκητίασης εφαρμόζεται τοπικά. Περιέχει αντιμυκητιακές ουσίες οι οποίες καταστρέφουν τους μικροοργανισμούς που προκαλούν την ονυχομυκητίαση. Η θεραπεία πρέπει να διαρκέσει τουλάχιστον 2 μήνες στις περισσότερες περιπτώσεις, όμως ίσως θα πρέπει να συνεχιστεί για μέχρι και 8 με 12 μήνες προκειμένου να καταπολεμηθεί εντελώς ο μύκητας και να μπορέσει να μεγαλώσει ξανά το νύχι. Από την αρχή θα πρέπει να καταλάβετε ότι η υπομονή αποτελεί το κλειδί όταν πρόκειται για τη συγκεκριμένη θεραπεία. Δεν θα έχετε άμεσα αποτελέσματα και απαιτείται συνεχιζόμενη εφαρμογή. Η θεραπεία αυτή περιλαμβάνει συστατικά όπως το υπεροξίδιο του υδρογόνου, η αιθιλική αλκοόλη 90% και το λευκό ξύδι. Αυτά τα 3 συστατικά είναι γνωστά για τις φυσικές αντιμυκητιακές και αντισηπτικές τους ιδιότητες για την αντιμετώπιση διαφόρων τύπων τραυμάτων και δερματικών παθήσεων. Οφέλειες του υπεροξιδίου του υδρογόνου. Το υπεροξίδιο του υδρογόνου χρησιμοποιείται για την απολύμανση πληγών χάρη στην ισχυρή αντιβακτηριακή δράση του. Διαθέτει ένα άτομο οξυγόνου περισσότερο από το νερό. Συνήθως πωλείται στα περισσότερα φαρμακεία ως διάλειμμα 3%. Πρόκειται για ένα απολυμαντικό φιλικό προς το περιβάλλον το οποίο σκοτώνει τους παθογόνους οργανισμούς μέσω της οξύδωσης. Οι ωφέλειες της αιθιλικής αλκοόλης 90. Η αιθιλική αλκοόλη αποστάζεται για ιατρικούς σκοπούς και τη βρίσκουμε σχεδόν σε κάθε κουτί πρώτων βοηθειών. Απολυμμένη και μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε τραυματισμούς του δέρματος. Έχει αποδειχθεί αποτελεσματική κατά των περισσότερων βακτηρίων και των μυκήτων, αλλά όχι κατά των σπόρων των βακτηρίων. Χρησιμοποιείται για καλλυντικούς σκοπούς στο μανικιούρ και στο πεντικιούρ, για την καταπολέμηση της ονυχομυκητίασης και την απολύμανση των χρησιμοποιούμενων εργαλείων. Οι ωφέλειες του λευκού ξυδιού. Οι όξινες χημικές ουσίες στο λευκό ξύδι χρησιμοποιούνται από την αρχαιότητα για την αντιμετώπιση των μυκητιάσεων του δέρματος. Πρόκειται για μια αποτελεσματική αντισηπτική και αντιμυκητιακή ουσία που μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την αντιμετώπιση της ονυχομυκητίασης, η οποία είναι αλλιώς γνωστή ως πόδι του αθλητή.
Η χρήση του λευκού ξυδιού μειώνει τη φαγούρα και το κυτρίνισμα καθώς και τους αντιαισθητικούς κάλους που κάνουν τα πόδια σας να δείχνουν άσχημα. Πώς εφαρμόζετε αυτή τη θεραπεία για να καταπολεμήσετε την ονειχομυκητίαση? Τώρα που γνωρίζουμε όλα όσα χρειάζονται για τη συγκεκριμένη θεραπεία, το επόμενο βήμα είναι να αρχίσουμε να την εφαρμόζουμε για να αντιμετωπίσουμε την ονειχομυκητίαση. Υλικά: 5 κουταλιές της σούπας εθιλική αλκοόλη, 95 κουταλιές της σούπας υπεροξίδιο του υδρογόνου, 2 κουταλιές της σούπας λευκό ξύδι σκεύη, 1 γυάλινο δοχείο οδηγίες. Βάλτε την αλκοόλη και το υπεροξίδιο του υδρογόνου στο γυάλινο δοχείο. Προσθέστε το λευκό ξύδι και ανακλατεύστε, κλείστε το δοχείο και φυλάξτε το σε δροσερό, ξηρό μέρος. Κλείνετε το πάσχο νύχι και σκουπίστε το απαλά με μια πετσέτα, απλώστε λίγο από το διάλειμμα χρησιμοποιώντας ένα κομμάτι βαμβάκι. Αν το νύχι είναι πραγματικά παχύ, λιμάρετε προσεκτικά την επιφάνεια και έπειτα απλώστε το διάλειμμα. Χρησιμοποιείτε το 2 φορές τη μέρα για να έχετε τα καλύτερα αποτελέσματα. Απολιμάνετε τα παπούτσια, τις κάλτσες σας και όμικρον με τον ότι άλλο έχει έρθει σε επαφή με τα μολυσμένα νύχια. Η χρήση του πάνω στα νύχια των ποδιών καταστρέφει τους ζυμομύκητες και τα δερματόφυτα που προκαλούν μόλυνση.